Που λέτε είναι ο Σύφης, ο Παπαδόκοστας, λιράρης ξακουστός και ακριβοπληρωμένος. Ουρά κάνουνε τα χωριά για να τσιβάλει στο πρόγραμμά του. Όπου πάει γεμίζει πλατείες, σχολιά, δρόμους. Οι ουρές απ' τα μάξα θυμίζουνε διόδια και τα γλέντια του τα συζητάνε όλο το χειμώνα. Έκανε όμως ένα λάθος και αυτό πρέπει να το πληρώσει. Το ποιοι είμαστε εμείς θα το μάθετε σύντομα. Το πως φτάσαμε ως εδώ θα το μάθετε τώρα. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Νιώθω λίγο άβολα. Δεν το έχω ξανακάνει. Καταρχήν πώς έλεγε? Γιάννενα. Το όνομά σου εννοώ, όχι από πού είσαι. Γιάννενα με φωνάζουνε. Από τον άντρα μου, το συγχωρεμένο το Γιάννη. Α, εμένα Λάζαρο. Και εμένα ανέβημα πετάγομαι έξω. Ας περάσουμε καλύτερα στις ερωτήσεις. Αν ήσουν φαγητό, τι φαγητό θα ήσουν και γιατί? Εγώ, παιδί μου, θα ήμουν αρνάκι οφτό. Τρυφερός μεν, αλλά θέλω πολλή ώρα για να με μαλακώσεις. Μάλιστα. Εμένα μου αρέσουν τα ντολμαδάκια. Για την ακρίβεια, η Μαρίκα, η γνωστή, από μένα την έχει πάρει τη συνταγή. Και κάτι μαγείρους που φορείς στο χαζοκούτι, εγώ τις έχω ταΐσμένους. Τι τα λες? Πώς κι έτσι? Κάθε χρόνο κάνουμε στο χωριό τη γιορτή του ντολμά, το γλέντι μας. Αυτό μας επάμεινε μπλιό. Μας έχουνε ερημώσει. Εκείνη τη μέρα όμως γεμίζουνε τα στενά και οι δρόμοι. Και εμείς φτιάχνουμε ντολμάδες μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Και πότε είναι αυτή η ωραία γιορτή? Ανήμερα της Παναγίας. Μα δεν το κατές? Έρχονται και από το χωριό σου. Α, και εμείς φέτος έχουμε ένα μεγάλο γλέντι της Παναγίας. Τι εννοείς? Ο πολιτιστικός σύλλογος ετοιμάζει ένα μεγάλο γλέντι με τον Παπαδόκοστα. Το ποιο? Τον Παπαδόκοστα, τον Λιράρη. Γατέο τονε. Την τάπαθε. Την τάπαθα. Τη μια μέρα μωρέ που μας επόμενε κανονίσατε πανηγύρι. Μα δεν τρέπεστε μια ολιά? Σιγά. Σιγά. Είστε μωρέ 500 νοματέοι και εμείς δίπλα είμαστε 3 και ο κούκος. Όλα τα θέλετε δικά σας μπλιό. Δεν πας καλά, κυρά μου. Καλά πάω, γιατί πάω στο χωριό μου. Και κάτσε σε είπα, να σου πετάγει το έξω σαν τον Λάζαρο. Ο κόμπος είχε φτάσει στο χτένι.
Από μια αθώα κατά τα άλλα πρωτοβουλία των χωριών για νέες γνωριμίες, ήμαθα τυχαία το ένοχο μυστικό τους. Να κάνουν γλέντες στο Κεφαλοχώρι την ίδια μέρα με το δικό μας. Τόσα χρόνια υπομένουμε, ενώ έχουν τα πάντα. Σχολείο, υπηρεσίες. Ενώ πρόσφατα επήρανε και κάτι επιδοτήσεις για πρόβατα, που ανάθεμα και έχω δει ένα στο χωριό τους. Εμείς από την άλλη πράγμα. Εγκατάλειψη και ησυχία. 364 ημέρες το χρόνο κάνουμε παρέα με τα φαντάσματα. Δεν θα μας πάρουνε τη μόνη ημέρα χαράς. Έπρεπε να αναλάβουμε δράση. Να χρησιμοποιήσουμε όλες τις δυνάμεις μας για να μην επιτρέψουμε να συμβεί αυτό. Είχε έρθει η ώρα για δραστικές λύσεις. Όλα μοιάζαν μάταια. Ό,τι κάναμε εμείς με τις φτωχές μας δυνάμεις, ερχόταν το Κεφαλοχώρι με τις διασυνδέσεις και το χρήμα του και μας πατούσε. Έτσι αποφασίσαμε να πολεμήσουμε. Να μην πέσουμε χωρίς μάχη. Βρεθήκαμε στο σπίτι Τσικούλας και οργανώσαμε το σχέδιό μας. Πήραμε τσιμάσια στον κοπελιό που βρήκαμε στην αποθήκη από τις αποκρές και ξεκινήσαμε για το μεγάλο χουνέρι. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για μια έκτακτη είδηση. Συγκλονισμένη είναι η τοπική κοινωνία της Σταλίδας από την επίθεση στα γραφεία του Πολιτιστικού Συλλόγου. Η περιφέρεια δηλώνει τον αποτροπιασμό της. Συνδεόμαστε ζωντανά με την Σταλίδα και με την πρόεδρο της Σταλίδας, η οποία αυτή τη στιγμή κάνει δηλώσεις. Δεν θα τους βρούμε! Αχ! Νέα βεντέτα θα ανοίξει τώρα. Θα τους επικηρύξουμε τους κερατάδες που μας έκαναν τέτοιο χουνέρι και έχουμε και το γλέντι σε λίγες μέρες. Βρώμησε όλο το χωριό μας. Αχ, θα μου ανέβει πίεση. Και δεν φτάνουν όλα αυτά. Εξαφανίστηκε και ο λιράρης μας. Ευτυχώς, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Δήμαρχο, τον Υπουργό και τους αρμόδιους φορείς που ενέκριναν άμεσα την επιχορήγηση 1 εκατομμυρίου ευρώ με την άμεση κάλυψη ζημιών και την αναβάθμιση του πολιτιστικού μας κέντρου και ένα νέο χώρο φύλαξης για τα πρόβατα των κατοίκων. Επιστρέφουμε δρυμύτεροι! Το νέο μας γλέντι θα είναι επικό! Τότε καταλάβαμε πως αν θέλαμε να επαναλάβουμε ξανά την ιστορία του Δαβίδ με τον Γολιάθ,
θα έπρεπε να κάνουμε το μόνο που φοβάται ο Γολιάθ. Να σκεφτούμε. Ετσά το μυαλό μας επήγε στο γιο του παπά, που αφού εσπούδαξε στα αίμα πώς τα λένε, ξαναγύρισε στο χωριό. Ο Κουζουλοστεφανής με το όνομα. Για χρόνια δούλευε απουκιά και παράλληλα εταϊζέγες. Αφού μας επότισε μια ολιανάμα, μας εξήγησε ότι αυτό που χρειαζόμασταν δεν ήταν πόλεμος, αλλά rebranding. Ήταν κιονά, ακόμα παλεύω να καταλάβω. Αλλά από τα συμφραζόμενα θα φτιάχναμε ένα τεράστιο πύραυλο και θα στέλναμε τα ξακουστά ντολμαδάκια μας στο διάστημα. Έτσι θα προσελκύαμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και θα διαφημίζαμε δωρεάν το χωριό μας και το γλέντι μας. Μας εξήγησε ότι θα μπορούσαμε να το κάνουμε με ελάχιστα μέσα και κάποια πράγματα που θα βρίσκαμε στην πόλη. Και επειδή το ταμείον είναι μείον, μας έδωσε και την κάρτα της δουλειάς του. Να είναι καλά το κοπέλι. Έτσι ξεκίνησε το αδύνατο. Το παλιό εγκαταλελειμμένο λεουργείο έγινε εργοτάξιο και εμείς προετοιμαστήκαμε να στείλουμε για πρώτη φορά ντολμαδάκια στο διάστημα. Εν τω μεταξύ, ο γιος του παπά αποδείχτηκε τετραπέρατος και άτομο με γνωριμίες, αφού έστησε τον πύραυλο με υλικά που βρήκε στο χωριό, κάλεσε τα κανάλια και όλο το εγχείρημα τράβηξε αμέσως το ενδιαφέρον. Και κάπως έτσι, όχι απλά κάναμε το χωριό διάσημο, αλλά δεν χωρούσαμε στο γλέντι φέτος. Ας πούμε τούτα και με εκείνα ήρθε κόσμο στο χωριό. Μάλιστα, επήρε ένα σπίτι και μια οικογένεια από την Αμερική. Τσέζος, Ρέζος, τέλος πάντων δεν θυμούμαι ακριβώς. Και μάλιστα φήμες λένε ότι είναι λεφτάς, γιατί κατευθύνηκαμε δωρεά για να φτιάξει το σχολείο. Ανοίξανε κερμπί, ενοικιαζόμενα, πώς τα λένε κιανά. Και κάνανε και τα πρώτα ζευγαράκια την εμφάνισή τους. Επιτέλους, λίγη ζωή.